Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Είμαι η Άσπα και σήμερα φτιάχνουμε ένα χριστουγεννιάτικο κέικ, απλό, εύκολο και οικονομικό με κάστανα. Είναι πολύ αφράτο, πολύ νόστιμο, με λίγα υλικά, το στολίζουμε και το απολαμβάνουμε για το χριστουγεννιάτικο πρωινό μας ή το κάνουμε δώρο σε ένα φίλο, μια φίλη για το γιορτινό τραπέζι. Βάζουμε από πάνω σοκολάτα, τρίβουμε κάστανα και για τη διακόσμηση, αν θέλουμε και χριστουγεννιάτικα στολίδια και έχουμε το πιο ωραίο χριστουγεννιάτικο κέικ. Αρχικά θα στύψουμε στο λεμονοστίφτη μισό λεμόνι. Θα βάλουμε 200 ml γάλα και θα προσθέσουμε μία κουταλιά της σούπας χυμό λεμονιού. Αυτό θα το αφήσουμε στην άκρη για 10 λεπτά για να κόψει το γάλα, να ξυνήσει, να γίνει σαν γιαούρτι. Στη συνέχεια θα πάρουμε ένα μπολ και θα βάλουμε μέσα 350 γραμμάρια ζάχαρη και 4 αυγά σε θερμοκρασία δωματίου. Θα τα χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά με το μίξερ στη δυνατή ταχύτητα μέχρι να σπρίσει και να φρατέψει το μείγμα. Όσο πιο πολύ το χτυπήσουμε, τόσο πιο αφράτο θα γίνει το μείγμα, θα ασπρίσει και τόσο πιο αφράτο θα γίνει και το κέικ μας και φυσικά πολύ πιο φουσκωτό. Γι' αυτό χρειάζεται καλό χτύπημα, τουλάχιστον 7 με 8 λεπτά. Θα προσθέσουμε 250 ηλιέλαιο ή σπορέλαιο, μπορείτε να βάλετε και βούτυρο, εγώ εδώ έχω χρησιμοποιήσει ηλιέλαιο. Θα βάλουμε 2 βανίλιες σε σκόνη ή ένα φακελάκι ζάχαρη βανίλιας ή ένα κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας και θα προσθέσουμε το γάλα που το είχαμε αφήσει στην άκρη μαζί με το χυμό λεμονιού. Από ποια περιοχή μας παρακολουθείτε? Γράψτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πολύ να γνωριστούμε και λίγο καλύτερα. Θα ανακατέψουμε και πάλι στη δυνατή ταχύτητα του μίξερ, αλλά εδώ λίγο πιτσιλάει, οπότε πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Και στη συνέχεια θα ρίξουμε το αλεύρι, το οποίο είναι 450 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, με ένα μπέικιν 20 γραμμαρίων, ένα φακελάκι δηλαδή baking powder. Θα ανακατέψουμε καλά το αλεύρι μαζί με το μπέικιν και θα το ρίξουμε στο μείγμα μας σε 2 δόσεις σταδιακά. Στην αρχή θα ρίξουμε το μισό αλεύρι και μετά θα ρίξουμε το επόμενο. Χρειαζόμαστε 250 γραμμάρια κάστανα βρασμένα και καθαρισμένα από τσόφια και φλούδες και θα βάλουμε από το αλεύρι που ήδη έχουμε ζυγίσει τα 450 γραμμάρια 1-2 κουταλιές της σούπας αλεύρι και θα ανακατέψουμε πολύ καλά το αλεύρι μαζί με τα κάστανα. Αυτό μας βοηθάει στο να μην πάνε τα κάστανα στο πάτο της φόρμας, αλλά να ανεμηθούν ομοιόμορφα. Ρίχνουμε λοιπόν το αλεύρι, μισή ποσότητα αλευρίου στην ζύμη. Μπορούμε να ανακατέψουμε με σύρμα και με το μίξερ, ό,τι θέλετε. Με βολεύει με το σύρμα χειρός περισσότερο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μίξερ ή κουζινομηχανή, ό,τι έχετε. Ρίχνουμε το υπόλοιπο μείγμα του αλευριού και ανακατεύουμε μέχρι να σωματωθεί όλο το αλεύρι μέσα στη ζύμη. Είναι πολύ αφράτο το μείγμα μας, πολύ νόστιμο και πάρα πολύ έγευστο. Ρίχνουμε και αυτό. Στη συνέχεια κατέβουμε να πάρουμε λιγάκι τα πλαϊνά του μπολ, να κατευτούν καλά όλα μαζί, ό,τι έχει μείνει, δηλαδή τα υπολείμματα της ζύμης που χτυπήσαμε. Βουτυρώνουμε και αλευρώνουμε μία φόρμα του κέικ 24-26 εκατοστά. Συνήθως εγώ αλευρώνω τη φόρμα μου με βούτυρο ή με βιτάμ, και αυτό γιατί το βούτυρο έτσι έχει την ιδιότητα όταν θέλουμε να ξεκολλήσουμε το κέικ σε αντίθεση με το λάδι να μην κολλάει το φόρμα η ζύμη μας. Με κουταλιές αλεύρι στη φόρμα, τεινάζουμε το αλεύρι και για να καλυφθεί ομοιόμορφα η φόρμα παίρνουμε μία λαδόκολλα και επασπαλίζουμε εκεί το αλεύρι που έχει περισσέψει στην φόρμα μας, καθώς και χτυπάμε τη φόρμα για να φύγει το περίσσιο αλεύρι. Διοκάνουμε το κέντρο της φόρμας και ξαναχτυπάμε. Τώρα θα βάλουμε τη ζύμη του κέικ μέσα στη φόρμα του κέικ και αφού θα στρώσουμε όμορφα την επιφάνεια θα βάλουμε από πάνω τα κάστανα, θα τα βάλουμε περιμετρικά γύρω γύρω και στη συνέχεια με ένα κουτάλι θα τα βοηθήσουμε να μπουν λίγο μέσα στη ζύμη και θα καλύψουμε ομοιόμορφα πάλι την επιφάνεια με τη ζύμη του κέικ. Βλέπετε εδώ βάζουμε ελαφρώς, πατάμε τα κάστανα να μπουν μέσα στη ζύμη και στην πορεία, αφού το κάνουμε αυτό
Από πάνω θα απλώσουμε τη ζύμη του κέικ. Ψήνουμε το κέικ σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις 180 βαθμούς για 45-60 λεπτά ανάλογα τη δύναμη του φούρνου μας. Αφού κρυώσει πάρα πολύ καλά το κέικ, αναποδογυρίζουμε σε μία πιατέλα και το αφήνουμε στην άκρη μέχρι να ετοιμάσουμε το κλάσο της επικάλυψης. Το κέικ μας πρέπει να είναι πάρα πολύ κρύο, να έχει κρυώσει δηλαδή πάρα πολύ καλά. Στέρνουμε 100 ml γάλα ευαπορέ σε ένα μικρό κατσαρολάκι και σε ένα μπολ βάζουμε τεμαχισμένη κουβερτούρα 200 γραμμάρια. Θα αφήσουμε 2-3 λεπτά και στη συνέχεια θα προσθέσουμε ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι και θα ανακατέψουμε πολύ καλά μέχρι να ομογενοποιηθούν τα υλικά. Αφού το κάνουμε και αυτό, θα στολίσουμε το κέικ μας. Η σοκολάτα μας έχουν ενωθεί όλα τα υλικά και είναι έτοιμη για να την επικαλύψουμε πάνω στο κέικ. Είναι πάρα πολύ νόστιμο, πάρα πολύ γευστικό. Βάζουμε κουταλιές σοκολάτας κλάσου πάνω στο κέικ. Πάρα πολύ αφράτο, όπως σας είπα και πριν, πάρα πολύ νόστιμο, πάρα πολύ γευστικό. Μην ξεχάσετε, αν θέλετε να με στηρίξετε, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να κοινοποιήσετε το βίντεο σε ένα φίλο ή σε μια φίλη που μπορεί να τον ενδιαφέρει η συνταγή. Επίσης, γράψτε μου στα σχόλια όλες τις απορίες και ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε, είμαι στη διάθεσή σας. Αφού βάλουμε τη σοκολάτα, τρίβουμε από πάνω μερικά κάστανα που κρατήσαμε για διακόσμηση και στη συνέχεια μπορούμε να βάλουμε χριστουγεννιάτικα στολίδια για να το κάνουμε πιο γιορτινό. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και σήμερα το βίντεο. Αυτή ήταν η συνταγή μας. Ελπίζω να το φτιάξετε και να το απολαύσετε. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά και να χαμογελάτε. Και φυσικά καλά Χριστούγεννα σε όλους. Γεια σας!